χορηγός εκπομπής Τραγικά Οικοκυστήρια ΑΕ. 50 χρόνια δίπλα στον βαμβακοπαραγωγό. Prime Genetics. Οι αμερικάνικες ποικιλίες βαμβακιού από την ΚΑΠΑ Κενή Ευθυμιάδης. Prime Genetics 9811 και 9048. Οι σταθερά παραγωγικές ποικιλίες που εξασφαλίζουν το εισόδημά σου. Πάμε δυνατά. Καλλιεργείς βαμβάκι? Μείωσε τα σκαλίσματα για τα ζυζάνια με το ζυζανιοκτόνο Pledge. Ψέκασε αμέσως μετά τη σπορά και κράτησε καθαρό το χωράφι σου. Pledge. Αποτελεσματικό και στα δύσκολα πλατήφυλλα όπως η αγριοντοματιά. Pledge. Οικονομία και διάρκεια στη ζυζανιοκτονία σου. Pledge. Σπέρνεις και ψεκάζεις και από τα σκαλίσματα ησυχάζεις. Από την Hella Farm. Ο αγρότης στη Θράκη έχει το δικό του συνεργάτη. Crocos Farmer Services. Αγροεφόδια. Υποστήριξη δηλώσεων ΩΣΔΕ. Αγροτική ανάπτυξη, προγράμματα νέων αγροτών, σχέδια βελτίωσης, βιολογική γεωργία, προγράμματα μείωσης της νητρορύπανσης, προγράμματα μικρών γεωργικών εκμεταλλεύσεων, σταθμός ελέγχου ψεκαστικών. Crocos Farmer Services στο κόσμιο Κομοτηνής. Με αξιοπιστία και συνέπεια πάντα δίπλα στον αγρότη. Αυτά, φίλες και φίλοι, στο πρώτο κομμάτι της εκπομπής μας. Νομίζω ότι ήταν πολύ ενδιαφέροντα και πολύ διαφωτιστικά. Νομίζω εκφράσαμε την αγωνία του αγροτικού κόσμου μετά και τις πληρωμές που προηγήθηκαν. Πραγματικά, μακάρι τα πράγματα να αρχίσουν να γίνονται πιο ξεκάθαρα και πιο εύκολα για τον αγροτικό κόσμο, κυρίως στο θέμα των συνδεδεμένων ενισχύσεων, αλλά και των οικολογικών σχημάτων. Θα έχουμε αλλαγές από την επόμενη χρονιά και αυτές θα προσπαθήσουμε εδώ μέσα από την εκπομπή μας να τις παρουσιάσουμε και να διαφωτίσουμε αυτό το πεδίο. Στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής μας είναι πολύ μεγάλη χαρά μας και τιμή πρωτίστως. Φιλοξενούμε στην Αγροτική Ματιά μαζί με τον Κυριάκο Κρόκο, τον πρίτανη του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου της Θράκης, τον κύριο Φώτη Μάρη, ο οποίος εκτός από τις ιδιότητός του ως πρίτανης είναι και καθηγητής στην Πολυτεχνική Σχολή του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου της Ξάνθης και μάλιστα στην ειδικότητα που έχει στον τομέα των υδραυλικών έργων και με ειδικότητα που έχει να κάνει, αν δεν κάνω λάθος, με διαχείριση ορεινών υδάτων. Θα μας το επιβεβαιώσει και ο ίδιος. Αφορμή αυτής της πρόσκλησης που του απευθύναμε ήταν μια εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε πριν από λίγες μέρες στην Κομοτηνή. Είχε να κάνει με την παρουσίαση μιας συνεργασίας του κόμβου που γνωρίζετε, έχουμε παρουσιάσει τη δουλειά του και εδώ, των θρακικών οικοκυστηρίων και άλλων τέτοιων φορέων που είχαν να κάνουν με την απανθρακοποίηση, το πρόγραμμα Άνθρακα, αλλά η συζήτηση ιδιαιτέρως, γιατί το έχετε δει ότι μέσα από την εκπομπή μας έχουμε αφιερώσει τουλάχιστον 7 ενότητες πάνω στην αγωνία των υποδομών υδροοικονομίας. Η περιοχή μας έχει πληγεί και το επιβεβαιώνουμε αυτό από την κλιματική αλλαγή και η αγωνία του αγροτικού κόσμου και του αγροτικού κόσμου για το τι θα γίνει με το νερό εκφράζεται διαρκώς. Έτσι λοιπόν έγινε και μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση σε εκείνη την εκδήλωση, την οποία θέλουμε σε ένα ευρύτερο ακροατήριο να την παρουσιάσουμε σήμερα μαζί με τον Κυριάκο και με τη συζήτηση λοιπόν με τον κύριο Πρίτανη για το τι μπορεί να γίνει στην περιοχή μας με τα νερά, με την εξοικονόμηση, με τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να κρατήσουμε ζωντανό το πρωτογενή τομέα, γιατί χωρίς αυτόν, χωρίς τα νερά δεν μπορεί αυτό να γίνει. Κύριε Πρίτανη, σας ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και είναι χαρά που είμαι μαζί σας. Τελευταία φορά που μιλήσαμε πρέπει να ήταν γύρω στο 2016. Αυτό είναι δική μας ευθύνη. Νομίζω ότι πλέον μέσα από την Αγροτική Ματιά δίνουμε βήμα και χαιρόμαστε πάρα πολύ σε καθηγητές του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου. Το Δημοκρατίο Πανεπιστήμιο παρουσιάζει μια πολύ σημαντική δυναμική και στον πρωτογενή τομέα, τον οποίο οι αγρότες δεν το γνωρίζουν και πολύ καλά πάντοτε, κύριε Πρίτανη. Με αυτό θέλω να ξεκινήσω, με αυτό το σχόλιο. Ναι, να πω ότι είχαμε γνωριστεί σε περιβάλλον πλημμυρών
Ναι, ναι. τότε Του Εύρου και τότε. του Εύρου, και να πω ότι αποτέλεσμα εκείνης της προσπάθειας ήταν μια έντονη δραστηριότητα του Πανεπιστημίου που οδήγησε σε συνεργασία με τους Βούλγαρους στο διαφορά διαχείριση των υδάτων από την πλευρά της γειτονικής χώρας, που με μόνα έργα συντήρησης των υφιστάμενων υδραυλικών έργων στην παιδινή διαδρομή του Εύρου, νομίζω ότι σχεδόν συμπληρώνουμε 8-9 χρόνια χωρίς πλημμύρες. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Τώρα έρχομαι στο ερώτημά σας. Νομίζω ότι πραγματικά η εποχή έχει αλλάξει και όλοι καλούμαστε να εξελιχθούμε. Και χωρίς την πολυτέλεια του χρόνου πλέον. Δεν υπάρχει χρόνος. Ήδη ο χρόνος έχει εξαντληθεί. Βέβαια, η εξέλιξη προς τα μπρος, είτε αφορά το ελληνικό δημόσιο, είτε αφορά τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, είτε αφορά τον ιδιωτικό τομέα, τον αγροτικό ιδιωτικό τομέα, να το πω έτσι, τους αγρότες μας και τις αγροτικές εκμεταλλεύσεις και επιχειρήσεις, η εικόνα μας δίνει μια μεγάλη ποικιλότητα. Μας δίνει εταίρους οι οποίοι μπορούν να προσαρμοστούν, εταίρους που θα μπορούσαν να προσαρμοστούν αλλά δεν τα καταφέρουν, και εταίρους οι οποίοι δεν θα μπορέσουν να προσαρμοστούν ποτέ. Και εδώ νομίζω ότι πρέπει να φωτίσουμε τη συζήτηση και να ξεκαθαρίσουμε, τουλάχιστον εγώ από τη δική μου πλευρά, ότι αν δεν υπάρξει κινητοποίηση του καθενός από τη δική του πλευρά, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να αντέξουν όλοι. Θα υπάρξει ένα μικρότερο κομμάτι, σημαντικό μικρότερο κομμάτι, που θα μείνει για την επόμενη μέρα, γιατί τα χαρακτηριστικά αυτών που θα μπορούν να επιβιώσουν την επόμενη μέρα είναι εντελώς διαφορετικά με τα χαρακτηριστικά του σήμερα. Έχει πραγματικά πολύ σοβαρά και δυναμικά η εποχή μας. Αυτό που όμως παραμένει στον πυρήνα των ζητημάτων που σχετίζονται και με το μέλλον του πρωτογενούς τομέα είναι το νερό, κύριε Πρίτανη. Και εδώ στην περιοχή μας λείπει. Η περιφέρεια μας έχει διαφορετικά υδρολογικά χαρακτηριστικά, να το πω έτσι, με δύο μεγάλα ποτάμια να την διατρέχουν από μια πλευρά και την άλλη. Και έχουμε και δύο νομούς, ένα νομό όπως είναι η Ροδόπη, ο οποίος είναι πολύ σοβαρά προβληματικός, με έλλειψη σοβαρή υποδομών. Δώστε μου τη δική σας οπτική δηλαδή πάνω σε αυτό. Να πω ότι σαν περιοχή είμαστε τυχεροί. Δηλαδή υπάρχουν ισχυρά υδάτινα οικοσυστήματα στην περιοχή. Είτε είναι διασυνοριακά ποτάμια, είτε είτε λιμναία οικοσυστήματα, είτε μικρά χυμαρικά ρεύματα, όποια είναι αυτά, όπως είναι στην περιοχή της Ροδόπης. Εγώ δεν θα έλεγα ότι η περιοχή έχει σημαντικό πρόβλημα υδάτινου δυναμικού. Έχει όμως πρόβλημα από τη μία πλευρά αλλαγής της κατάστασης. Μετά το 2020 εμείς μετράμε περίπου υποχώρηση των βροχοπτώσεων της τάξης του 40% και ιδιαίτερα στο κομμάτι της Ροδόπης. Από τη στιγμή που δεν υπάρχουν συντηρημένα δίκτυα ή καινούρια δίκτυα ή καθόλου δίκτυα, ή έχουμε υποδομές οι οποίες βασίζονται στην άντληση από το υπέδαφος σημαντικών ποσοτήτων νερού, τότε είμαστε περισσότερο εκτεθειμένοι, μιας και του κόστους του ηλεκτρικού ρεύματος το γνωρίζουν καλύτερα οι αγρότες, και των ορυκτών καυσίμων, όποιο χρησιμοποιείται, είτε αυτό είναι πετρέλαιο είτε οτιδήποτε άλλο, και έχει πάρα πολύ μεγάλη επιβάρυνση στο κόστος παραγωγής. Νομίζω ότι το πρόβλημα στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη δεν είναι το ίδιο παντού. Από τη στιγμή που δεν είναι το ίδιο παντού, δεν μπορούμε να έχουμε μια λύση ίδια για όλους. Η περιοχή της, και θα ξεκινήσω από την περιοχή της Ροδόπης. Η περιοχή της Ροδόπης είναι λεκάνη Φιλιουρί, δεν είναι διασυνοριακό ποτάμι. Ελέγχεται σχεδόν στο σύνολό του από τη δική μας πλευρά, αλλά είναι η μειωρινή περιοχή.
Το ανάγλυφο δεν βοηθάει από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, ενώ έχουμε πικ βροχοπτώσεων, έχουμε μεγαλύτερο ύψος βροχής στην περιοχή της Ξάδης από ότι στην Κομοτηνή, που η απόσταση είναι μικρή. Έχουμε ένα ανάγλυφο το οποίο θα μπορούσε να υποστηρίξει την ταμείευση του νερού σε μικρούς ταμιευτήρες, όχι σε μεγάλους ταμιευτήρες. Θα μπορούσε να δημιουργηθούν τέτοιες ταμιεύσεις για δύο σκοπούς, γιατί συνήθως οι αγρότες αυτά τα έργα τα βλέπουν με το ίδιο μάτι. Εμείς το βλέπουμε διαφορετικά. Δηλαδή μπορεί να δεις το ίδιο έργο, αλλά το ένα να είναι ενός σκοπού και κάποιο άλλο δίπλα του να είναι πολλαπλού σκοπού. Δηλαδή το ένα μπορεί να γίνεται για να εμπλουτίσει τον υδροφόρο ορίζοντα και το άλλο να εμπλουτίσει τον υδροφόρο ορίζοντα, αλλά να ταμιεύσει και μια ποσότητα νερού, όπου με κλειστά δίκτυα, με την υψομετρική διαφορά, να ποτίζει και χωράφια. Προφανώς εμείς θέλουμε τους ταμιευτήρες αυτούς, τους μικρούς, τις ομροδεξαμενές αυτές, τις λιμνοδεξαμενές αυτές, να τις έχουμε πολλαπλού σκοπού. Δηλαδή και να εμπλουτίζουν κατά τη διάρκεια του χειμώνα, αλλά και να ταμιεύουμε νερό, το οποίο θα το χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια την καλοκαιρινή. Συγγνώμη που σας διακόπτω, γιατί το είχε αναφέρει και ο Κυριάκος όταν κάποια στιγμή είχε υποθεί ότι ο μεγαλύτερος καταναλωτής του νερού είναι οι αγρότες. Ο Κυριάκος είχε αναφέρει ότι ουσιαστικά είναι η θάλασσα, γιατί ανεκμετάλλευτα φεύγουν τα νερά μας. Και δεν ξέρω αν έχει μελετηθεί αυτό που αναφέρετε τώρα, Κυριάκο. Νομίζω δεν πρέπει, δηλαδή, για να μπούμε κατευθείαν στην ουσία της. Εμείς έχουμε στοιχεία σε αυτό. Σας διακόπτω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και θα σας το πω διαφορετικά. Γιατί έτσι μπορεί να τα ακούσετε καλύτερα. Το 90% του νερού στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη χρησιμοποιούνται στον αγροτικό τομέα. Ναι. Η συμμετοχή του αγροτικού τομέα στο ΑΕΠ της περιοχής είναι μονοψήφιο νούμερο. Αυτό δεν έχει λογική. Ξοδεύει πολύ περισσότερο νερό δηλαδή από αυτό. Δηλαδή ξοδεύουμε περισσότερο νερό από άλλες περιοχές και στην πραγματικότητα αυτό το οποίο παράγουμε δεν έχει μεγάλη αξία. Άρα, πού μπορεί να οφείλεται αυτό? Μπορεί να οφείλεται στο ότι έχουμε καλλιέργειες που δεν έχουν προστιθέμενη αξία. Και εδώ έχουμε τέτοιες. Δηλαδή έχουμε εκτεταμένες καλλιέργειες. Καλαμπόκι, βαμβάκι, τέτοιες καλλιέργειες που έχουν μεγάλη κατανάλωση νερού. Που δεν έχουν τιμή πιθανώς όμως, όπως λένε οι αγρότες. Άρα, ενώ ξοδεύεις έναν φυσικό πόρο, η επιλογή την οποία έχεις κάνει για να παράγεις δεν σε βοηθάει να είσαι παραγωγικός. Γιατί έχεις και μικρό κλήρο. Αν είχες μεγάλο κλήρο, ίσως να επιμερίζονταν και να τα κατάφερνες. Οπότε, για να παίρνεις σωστές αποφάσεις, πρέπει να τα έχεις όλα τα δεδομένα μπροστά σου. Ως αγρότης. Τώρα θέλω το σχόλιο του Κυριάκου. Πού είναι ο αγρότης στη συζήτηση? Κοιτάξτε, πάντως δεν νομίζω, αν συγκρίνουμε και άλλες περιοχές που έχουν αγροτικό τομέα, δηλαδή να συγκρίνουμε, γιατί νομίζω είπατε κάτι που είναι ανώμια τα πράγματα. Δηλαδή, εντάξει, τι εισόδημα προέρχεται από εδώ, από τη Ροδόπη, ας πούμε, και τι κατανάλωση νερού κάνουμε με μια άλλη περιοχή, διαλέξτε οποιαδήποτε άλλη περιοχή της Ελλάδας. Νομίζω δεν θα υπάρχει ιδιαίτερη διαφορά. Εντάξει, οι καλλιέργειες εκείνες που είναι οι δενδρώδεις, ας πούμε, ή θερμοκηπιακές καλλιέργειες, σίγουρα εκεί είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όμως είμαστε σε μια περιοχή που είμαστε στην εκτατική γεωργία, γίνονται προσπάθειες να μπούμε και σε πιο εντατικές μορφές καλλιέργειας πέρα από τα βαμβάκια και τα λοιπά, δηλαδή μπαίνουν σιγά σιγά στη δενδροκομεία και τα λοιπά, αλλά εμένα και πάλι η άποψή μου είναι γιατί κάνουμε αυτή τη συζήτηση και δεν κάνουμε τη συζήτηση το ότι νερό έχουμε και αυτό το νερό πάει στη θάλασσα. Γιατί δεν κρατάμε αυτό το νερό και αρχίζουμε και πάμε πίσω και λέμε ναι, το 90%, το 99% μπορεί να καταναλώνουμε. Μα η γεωργία χρειάζεται νερό για να λειτουργήσει. Από την άλλη, αφού αυτό το νερό το αφήνουμε και πάει στη θάλασσα. Να σας πω, εγώ συμφωνώ μαζί σας. Σε κάθε ροή που υπάρχει, φυσική ροή, υπάρχει οι επιστήμονες έχουν καθορίσει μια οικολογική ροή. Δηλαδή είναι αυτό το ελάχιστο νερό που χρειάζεται για να λειτουργεί το οικοσύστημα. Η οικολογική ροή είναι αυτή που λαμβάνει υπόψη για να πας να κατασκευάσεις ένα φράγμα ταμείευσης σε ένα ποτάμι, σαν τον Έστω ή τον Εύρο ή οπουδήποτε άλλο. Το πρόβλημα είναι τι
συνολική διαχείριση έχουμε για την περιοχή μας. Τι θέλουμε να παράξουμε σε αυτή την περιοχή. Τι θέλουμε να παράξουμε σε αυτή την περιοχή. Πού θέλουμε να το παράξουμε. Στην παιδινή διαδρομή. Θέλουμε να αντάξουμε και κάποιες άλλες ζώνες μέχρι 200-300 μέτρα υψόμετρο, οι οποίες δεν αρδεύονται σήμερα, αλλά πρέπει να τις αρδεύσουμε. Τι θέλουμε να εγκαταστήσουμε εκεί πέρα. Δεντρώδεις καλλιέργειες. Οπότε αρχίζεις και τακτοποιείς το τι θες να κάνεις πού. Και ανάλογα με την καλλιέργεια βρίσκεις τις ανάγκες σου. Και με βάση αυτό σχεδιάζεις έργα υδραυλικά, τα οποία θα ταμιεύσουν ποσότητες νερού σε μεγαλύτερο υψόμετρο και θα τις κατανείμουν τη δύσκολη περίοδο. Αυτό το απλό, το είπαμε τόσο γρήγορα, αυτό δεν προκύψει από τους τοπικούς εταίρους, για μένα ευδιάκριτα. Πάντως, κύριε Μάρη, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αυτό δεν μπορούν να το κάνουν οι αγρότες. Όχι, δεν μιλάω για τους αγρότες. Ενδεχομένως η αυτοδιοίκηση. Δεν μιλάω για τους αγρότες. Ενδεχομένως η αυτοδιοίκηση. Θέλω να σας πω το εξής, ότι εδώ συμφωνώ μαζί σας ότι πρέπει να γίνει ένας ολοκληρωμένος σχεδιασμός και ίσως να πάρουμε έτσι υπόψη μας και κάποιες άλλες περιοχές, κράτη, τα οποία πάνω σε αυτόν τον τομέα είναι πολύ προχωρημένα σε σχέση με εμάς. Και να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει η πολιτεία, να κάνουμε και εμείς αυτά που πρέπει σαν αγρότες. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Το Ισραήλ είναι μια χώρα η οποία είναι καινούργια κατά κάποιο τρόπο. Όταν ιδρύθηκε λοιπόν το Ισραήλ, είχε μόνο 30% επάρκεια νερού. Σήμερα έχει υπερεπάρκεια και πουλάει νερό στην Ιορδανία. Βέβαια, το κράτος έκανε αυτά που έκανε για να εξοικονομήσει το νερό, αλλά και ο αγροτικός τομέας ποτίζει. Εξάλλου, νομίζω το ξέρετε, το ξέρουμε όλοι, η σταγόνα προέκυψε από τους Ισραηλινούς. Η στάγνη νάρδευση που αρχίζουμε και την εφαρμόζουμε και εμείς εδώ. Άρα πρέπει να δούμε, κατά την άποψή μου, και τοπικά εδώ, σαν περιφέρεια, αλλά και σαν κράτος, τι πρέπει να κάνουμε, διότι τα καμπανάκια χτυπάνε το ένα μετά το άλλο από την κλιματική αλλαγή. Αλλού έχουμε τελείως ξερασία και όταν έρθουν οι βροχές μπορεί να κάνουν και καταστροφές, αλλά εμείς δεν έχουμε τίποτα μα τίποτα να κρατήσει αυτό το νερό. Το είπα και στην εκδήλωση αυτή που κάνατε και η οποία ήταν πάρα πολύ καλή, ότι ένα φράγμα αυτό του Κομψάτου έχει σχεδιαστεί πριν από 65 χρόνια, ξαναέγινε άλλη μελέτη, αυτή ξαναθέλει επικαιροποίηση, ο νέος περιφερειάρχης υποσχέθηκε ότι θα το φτιάξει αυτό το έργο, είναι μεγάλο έργο, κάποιοι το λένε παρανοϊκό, αλλά είναι και όμως ένα έργο στρατηγικό με την έννοια ότι τα νερά προέρχονται από την Ελλάδα. Δεν έχουμε δηλαδή να περιμένουμε από τους Βούλγαρους θα μας αφήσουν να γεμίσει το φράγμα ή όχι. Από εκεί και μετά όμως νομίζω ότι το Πανεπιστήμιο μπορεί να συμβάλλει πάρα πολύ στο να υποδείξει και εμείς οι αγρότες να διεκδικήσουμε μέσα από αυτήν την υπόδειξη τι άλλα έργα μπορούν να γίνουν μικρά, λίγο μεγαλύτερα κτλ. Ώστε σταδιακά να αλλάξει το τοπίο, ας πούμε, τουλάχιστον στο νομό μας. Εμείς δυστυχώς δεν έχουμε φράγματα. Γι' αυτό και ρώτησα τον κύριο Πρίτανη αν έχει μελετηθεί ο ορεινός μας όγκος και μπορεί να υποδειχθούν στην αυτοδιοίκηση και σημεία στα οποία μπορούν να γίνουν αυτές οι παρεμβάσεις. Αν το Πανεπιστήμιο έχει κάνει κάποιες μελέτες, θα ήταν πολύ χρήσιμες, θέλω να πιστεύω, και να παρουσιαστούν στον κύριο Περιφερειάρχη, γιατί είναι ένας ανοιχτός άνθρωπος. Νομίζω ότι κάποια από αυτά θα προσπαθήσει να τα υλοποιήσει. Να σας πω, το Πανεπιστήμιο όπου το έχει ζητηθεί έχει προσφέρει. Επίσης έχουμε μια εικόνα του πού βρίσκεται το υδατικό δυναμικό, πού είναι κατανυμμένο και χωρικά και χρονικά. Τέτοιες μελέτες για πιθανές μικρές σταματήριες έχουμε κάνει και για την περιοχή του Δήμου Εχίνου και για άλλες περιοχές. Επίσης πρέπει να κάνουμε ξεκάθαρο το εξής, ότι χρειάζονται παρεμβάσεις σε όλα τα επίπεδα των έργων. Δηλαδή, ταυτόχρονα χρειάζεται και το μεγάλο φράγμα, όπως είπαμε, γιατί αυτό μας καθιστά εντελώς ανεξάρτητους από οποιοδήποτε άλλη χώρα. Μιλάμε για εσωτερικά νερά δικά μας. Χρειαζόμαστε μια σειρά από μικρά έργα ταμείευσης νερού στον ορεινό όγκο, τα οποία θα δίνουν νερό σε περιοχές που υπάρχουν μικρός κλήρος, μικρά χωριά, και θα μπορέσουν να τους κρατήσουν ζωντανούς εκεί. Πράγμα που σημαίνει ότι για να γίνει αυτό πρέπει να ξέρουμε τι θέλουν να κάνουν, δεντρώδεις καλλιέργειες ή κάτι άλλο.
και να βγάζουν προϊόντα υψηλής προστιθέμενης αξίας που έχουν καλύτερη τιμή. Θα χρειαστούμε έργα σταθεροποίησης των κοιτών, δηλαδή που έχουν γίνει στην ορεινή λεκάνη του Κόσινθου, έχουν γίνει πάρα πολύ μεγάλα. Είναι οι λεκάνοι που έχουν γίνει τα μεγαλύτερα έργα σταθεροποίησης κήτης. Γιατί για να αποφύγουμε σε ένα πλημμυρικό γεγονός αυτό που έγινε στη Θεσσαλία. Να έρθουν δηλαδή φερτά υλικά και να ακυρώσουν όλο το παραγωγικό κομμάτι. Και να φτάσουμε μετά παράλληλα στην παιδινή διαδρομή, να δούμε τα παλιά αρδευτικά δίκτυα να αντικατασταθούν και να εξασφαλίσουμε νερό για αυτά και συμπληρωματικά να κάνεις κάποια άλλα δίκτυα σε αυτό. Αυτό δεν θα είναι αρκετό από μόνο του. Δεν θα είναι αρκετό από μόνο του και θα είναι δύσκολο να το δούμε, διότι οι υπηρεσίες του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης για μένα δεν παίζουν κανένα συμβουλευτικό ρόλο πλέον. Είναι μηχανισμός μόνο να δίνει επιδοτήσεις. Έχετε δίκιο. Κάτι το οποίο είναι μια μεγάλη στρέβλωση. Είναι δυνατόν οι υπηρεσίες του Αγροτικής Ανάπτυξης να είναι μόνο υπηρεσίες για να δίνουν τις επιδοτήσεις και να μην εφαρμόζουν καμία στρατηγική και να ζητάμε από όλους τους άλλους να έρθουν να καλύψουν το κενό? Αν το αποφασίσουμε, να το πούμε, να το ξεκαθαρίσουμε. Αλλά αν είναι οι υπηρεσίες του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης να δίνουν μόνο επιδοτήσεις, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί χρειάζεται αυτό να είναι στο δημόσιο τομέα και να μην το κάνουν ιδιωτικό γραφεία και να τελειώνουμε. Έχει αυτοκαταργηθεί το Υπουργείο, δηλαδή, λέτε αυτό? Έχει αυτοκαταργηθεί. Μα ούτως ή άλλως ένα μεγάλο μέρος αυτό που λέτε γίνεται από τους ιδιώτες πλέον. Ακριβώς. Τους γεωπόνους και τα λοιπά. Και τι κάνουνε, συντηρούμε μια κακή πρακτική όπου οδηγούμε τους αγρότες στο να μην συζητάμε για το τι θα κάνουμε, αλλά να συζητάμε για το πώς θα επιδοτηθούμε ή θα ξαναεπιδοτηθούμε. Που τους εκπαιδεύουμε υποσυνείδητα σε λάθος τρόπο σκέψης. Ενώ στην πραγματικότητα το ζητούμενο είναι τι θα κάνουμε, τι θα παράξουμε, πού θα το παράξουμε, με ποιες συνθήκες. Αυτό. Επίσης, και έχουμε ευθύνη όλοι γι' αυτό, και οι αγρότες και εμείς και όλοι, έχουμε ένα εργαλείο, τα ΓΟΕΒ και τα ΤΟΕΒ, όπου φτιάχτηκαν πριν από 70 χρόνια πόσο φτιάχτηκαν, με μια διάρθρωση η οποία δεν μπορεί να απαντήσει το σήμερα. Γιατί δεν μπορεί να απαντήσει το σήμερα? Διότι δεν μπορεί ούτε να διαχειριστεί ό,τι υδραυλικές υποδομές έχουμε, δεν μπορεί να τις συντηρήσει, δεν μπορεί να σχεδιάσει για τα καινούρια και δεν μπορεί να υλοποιήσει φυσικά. Άρα έχει ακυρωθεί ο λόγος ύπαρξής τους. Και εκεί χρειαζόμαστε μια καινούργια δομή, στην οποία προφανώς θα συμμετέχουν οι αγρότες και ειδικά οι αγρότες του κάθε κάμπου, γιατί θα κατακαιρματιστεί. Όχι μόνο αυτοί. Πρέπει να συμμετάσχουν επιμελητήρια, όπου να μπουν ειδικοί επιστήμονες μέσα, μηχανικοί, οικονομολόγοι, γεωπόνοι, οι πάντες. Και να συμμετέχουν στο κομμάτι αυτό της διαχείρισης. Όπως το κάνουν άλλες χώρες. Το είπατε πάρα πολύ καλά. Γιατί πιστεύω ότι δεν έχουμε χρόνο. Διότι χάνουμε χρόνο συνεχώς να συζητάμε για την αποζημίωση, για την επιδότηση, για το καινούριο πρόγραμμα, για οτιδήποτε άλλο, ενώ στην ουσία δεν έχουμε κάνει την ουσιαστική συζήτηση πώς θα αναδιατάξουμε την αγροτική παραγωγή. Κύριε Βρήτανη, το Πανεπιστήμιο θα μπορούσε σε συνεργασία με τη χρηματοδότηση, θα έλεγα, και την υποβοήθηση της περιφέρειας να κάνει μια τέτοια ολοκληρωμένη μελέτη για τον κάθε νόμο, γιατί όπως είπατε, ο κάθε νόμος είναι και διαφορετικός, ούτως ώστε να έχουμε ένα σχέδιο, ένα πλάνο πώς να κινηθούμε από τα μικρά μέχρι τα μεγάλα έργα, γιατί μπορούν να υπάρχουν και μικρά έργα τα οποία να απευθύνονται στον τοπικό δήμο που να μπορεί να κάνει με λίγα χρήματα. Μπορεί να γίνει μια τέτοια συνεργασία, λέτε, με την περιφέρεια? Μπορεί να γίνει. Το έχουμε αιτηθεί εμείς στην ανασυγκρότηση για τον Εύρο. Το αιτηθήκαμε για να καταγράψουμε, να σας πω γιατί, για να καταγράψουμε και τις υφιστάμενες υποδομές και σε τι κατάσταση βρίσκονται πραγματικά. Γιατί οι υπηρεσίες οι οποίες οδήγησαν έργα τα οποία ξεκίνησαν να κατασκευάζονται στο να μην είναι λειτουργικά, δεν πρόκειται ποτέ να το αναδείξουν το θέμα. Τι απάντηση πήρατε? Μας είπαν ναι, πιστεύω ότι θα καταφέρουμε να πάρουμε αυτή τη μικρή είναι χρηματοδότηση, μην φανταστείτε τίποτα ιδιαίτερο, όπου στην ουσία θα καταγράψουμε τα υφιστάμενα έργα υδραυλικά. Εμείς δεν έχουμε και πολλά. Ναι, σε τι κατάσταση βρίσκονται, τι κατάσταση έχουμε στον αγροτικό τομέα, τι καλλιέργειες έχουμε, σύμφωνα με τις πολιτικές που θέλουμε να πάμε, πού έχουμε νερό, χωρικά και
χρονικά και να δώσουμε αυτή την πληροφορία στο παραγωγικό ιστό, έτσι ώστε να δεσμευτούν όλοι τι θα κάνει ο καθένας. Δηλαδή, θα ανακατασκευάσουμε ένα αρδευτικό δίκτυο. Ναι. Θα κατασκευάσουμε ένα συμπληρωματικό κάπου αλλού. Θα φτιάξουμε έργα σταθεροποίησης κήτης για να παγιδεύσουμε τα φερτά υλικά. Θα φτιάξουμε ένα μικρό ταμιευτήρα κάπου αλλού. Συγγνώμη, αυτό το δημόσιο διάλογο μην περιμένετε να έρθει να το κάνει καμιά κεντρική κυβέρνηση. Δεν θα έρθει ποτέ. Είναι δική μας Αυτό είναι αντικείμενο. Αυτό είναι αντικείμενο των τοπικών κοινωνιών. Σωστά. Που πρέπει να το συζητήσουμε. Και αφού κάνουμε αυτόν τον σχεδιασμό, να πάμε να ζητήσουμε από την κεντρική κυβέρνηση. Και αφού ξεκαθαρίζεις αυτό το κομμάτι και το ξεκαθαρίζει αυτό το σχεδιασμό και πει ο καθένας από τους τοπικούς εταίρους τι θα κάνει ο καθένας, μετά το υπόλοιπο πας και το επικοινωνείς και με την κυβέρνηση και λες εμείς θα έχουμε αυτό το σχεδιασμό, έτσι θα πάμε. Αυτό θα κάνει ο καθένας από εμάς και εσείς πρέπει να κάνετε αυτό σαν κεντρική κυβέρνηση. Δεν γίνεται το ανάποδο. Εδώ πέρα έχουμε μια κατάσταση όπου όλοι κοιτάνε τον ουρανό. Βάζουμε το κάρο μπροστά από το άλογο γι' αυτό. Γι' αυτό και κύριε Πρίτανη, έχετε δίκιο ότι σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε και αναφέρατε και εσείς αυτό το φράγμα και σε ένα συνέδριο που διοργανώθηκε στη Ροδόπη, ουσιαστικά είπαμε ότι η ευθύνη είναι εδώ να επιμεριστεί εκεί που ανήκει, η περιφέρεια να τελειώσει την μελέτη και μετά να διεκδικήσουμε την υλοποίησή του. Και πρέπει σε αυτό το κομμάτι να εμπλακούν οι δήμοι. Δεν γίνεται να μην εμπλακούν. Είναι το τελευταίο κύτταρο του κράτους στην περιοχή. Είναι ισχυροποιημένοι πλήρως, μπορούν να τιμολογήσουν τα πάντα, όπως τιμολογούν το δίκτυο ίδρευσης, το νερό το πόσιμο που πίνουμε στα σπίτια μας, γιατί να μην τιμολογήσουν και το αρδευτικό νερό. Ποιος θα έρθει να το τιμολογήσει? Γιατί έχει κόστος. Κάποιος άλλος? Γιατί έχει κόστος. Επειδή έχουμε ένα λεπτό μπροστά μας, ναι. Κάποια στιγμή, μάλλον αξιολογούμε θετικά το ότι η περίοδος της δικής σας Πριτανίας αυτόν τον καιρό είναι μια από τις πιο εξωστρεφείς. Και αυτό πρέπει να το πούμε. Κάποια στιγμή κάνατε μια συνάντησή μου και εγώ εκεί, λέγοντας ότι προσπαθείτε να συνδέσετε τις τοπικές κοινωνίες με τη δουλειά του Πανεπιστημίου. Δηλαδή, να δείτε τι θέλουν οι τοπικές κοινωνίες και να έρθει το Πανεπιστήμιο να απαντήσει με κάποιες μελέτες. Προχώρησε αυτό. Δεν έχω ακούσει. Βεβαίως. Προχώρησε. Εμείς έχουμε μια συνάντηση με το Σύνδεσμο Βιομηχάνων εδώ και 2,5 χρόνια κάθε μήνα συναντιόμαστε. Μάλιστα. Έχουμε έναν σημαντικό αριθμό επιχειρήσεων που συναντιόμαστε μέσω του Ευρωπαϊκού Κόμβου για την ψηφιακή και πράσινη μετάβαση πολύ συχνά. Παρέχουμε δωρεάν υπηρεσίες για αυτούς και αυτούς οι οποίοι είναι δεκτικοί στο καινούριο. Εμένα ως πανεπιστήμιο, επειδή δεν είμαι το Υπουργείο, η Περιφέρεια, με ενδιαφέρει να αναζητήσω και να βρω αυτούς τους επιχειρηματίες στον αγροτικό τομέα, οι οποίοι είναι δεκτικοί στις αλλαγές. Δεν έχω να συζητήσω τίποτα με κάποιον ο οποίος δεν θέλει να αλλάξει τίποτα, απλά τον ενδιαφέρει και μόνο να συνεχίζει να παίρνει κάποιες επιδοτήσεις και να αναπαράγει το μοντέλο που λειτουργούσε 20 χρόνια πριν. Εμείς το κάνουμε συστηματικά αυτό το κομμάτι. Αλλά υπάρχει ένα αλλά. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό αυτών των επιχειρήσεων και στον αγροτικό τομέα που έχουν ενδιαφέρον για το κομμάτι της καινοτομίας και έχουν τα χαρακτηριστικά τα οποία μπορούν να αντέξουν σε αυτόν τον ανταγωνισμό. Είναι μετρημένες στα δάχτυλα, να σας το πω έτσι απλά. Όλοι οι άλλοι πρέπει να επιχειρηματίες ή αγρότες οι οποίοι είναι μικρής κλίμακας πρέπει να αποφασίσουν το τι θα κάνουν. Ή θα εξελιχτούν σε κάτι μεγαλύτερο, σε κάτι πιο καινοτόμο, σε ένα προϊόν το οποίο θα παράγει υψηλής προστιθέμενης αξίας προϊόντα, ή προφανώς δεν μπορεί να τους βοηθήσει κανείς. Και όποιος τους λέει διαφορετικά, τους λέει ψέματα. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να τους συντηρήσει μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας. Αλλά δεν νομίζω ότι δεν το θέλει κανένας αυτό. Ειδικά στην περιοχή μας. Πρέπει να σταθούμε και να μιλήσουμε χωρίς φόβο απέναντι στο πρόβλημα. Δεν μπορούν να συντηρηθούν όλοι με αυτά τα χαρακτηριστικά που έχουν. Αν αλλάξουν, μπορεί. Αλλά εγώ αμφισβητώ ότι όλοι αυτοί θέλουν να αλλάξουν. Γιατί πολλοί από αυτούς δεν μπορούν να αλλάξουν. Τους έχει ξεπεράσει η εποχή. Όχι η εποχή η ελληνική. Η εποχή
η διεθνοποιημένη. Γιατί θα έρθει το προϊόν 200 χιλιόμετρα βορειότερα ή από το Ισραήλ ή από την Κρήτη. Και κάτι ακόμα, για να μην το ξεχνάμε. Υπάρχουν περιοχές στη χώρα που πάνε καλύτερα. Που πάνε καλύτερα. Πρέπει να το παραδεχτούμε. Το λέει το ΑΕΠ. Υπάρχουν καλές πρακτικές και στην Ελλάδα. Ας αναπαράγουμε κάποιες από αυτές. Αυτή τη συζήτηση πρέπει να υποστηρίξει και να γίνει καταλήτης η εκάστοτε περιφερειακή διοίκηση, η εκάστοτε δημοτική αρχή. Αν δεν το πούνε, βάζουν το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Δεν θέλουν να χαλάσουν την καρδιά κανενός. Αλλά λύσεις δεν πρόκειται να δώσουν. Πάντως, κύριε Πρίτανη, έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε και συμφωνώ, αλλά για να κάνουμε μια μεταστροφή και να αλλάξουμε και το μοντέλο το παραγωγικό εδώ και να πάμε παραδείγματος χάρη σε καλλιέργεια ακτινιδίου που σε άλλες γειτονικές περιοχές εδώ είναι πιο εκτεταμένες οι καλλιέργειες κτλ. Χρειαζόμαστε νερό, ποιοτικό νερό. Κάτω από 500 αγωγημότητα. Βλέπετε πάλι όμως που ερχόμαστε και φτάνουμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι για να έχουμε αυτό το νερό. Θέλω λοιπόν να βάλω ακτινίδιο. Δεν έχω το νερό. Πώς να το βάλω και να αλλάξω μοντέλο. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε. Ο κάθε ένας κοινωνικός εταίρος, είτε λέγεται πανεπιστήμιο, είτε λέγεται περιφέρεια, είτε λέγεται δήμος, είτε λέγεται επιμελητήριο, είτε λέγεται σύλλογος αγροτών, είτε λέγεται σύλλογος γεωπόνων, οτιδήποτε άλλο, πρέπει να αναλάβει το κομμάτι που το αναλογεί. Σύμφωνα. Δεν γίνεται διαφορετικά. Έχετε δίκιο, όμως... Και πιο πολύ εμείς οι αγρότες να διεκδικήσουμε, να ζητήσουμε. Αυτή τη συνεργασία. Νομίζω δύο πράγματα. Και χρειαζόμαστε και υπάρχουν. Εμείς στην προσπάθεια που κάνουμε, γιατί εμείς κάναμε πρώτο πυλώνα της στρατηγικής μας στην έρευνα τον αγροδιατροφικό για να ακολουθήσουμε την περιφέρεια. Και αυτό που αποφάσισε η περιφέρεια. Και το κάνουμε επιτυχημένα. Έχουμε φτάσει στο σημείο και μας ξέρουν και τους ξέρουμε. Αυτούς όμως, ποιοι μένουν κοντά μας? Αυτοί που έχουν τα χαρακτηριστικά του να εξελιχθούν και θέλουν να εξελιχθούν. Οι υπόλοιποι μας παρακολουθούν, μας βλέπουν σε μια ημερίδα, αλλά δεν θα έρθουν να μας βρουν. Αυτοί οι οποίοι είναι ανήσυχοι και θέλουν να κάνουν είναι έτοιμοι για το κάτι παραπάνω, θα μας βρουν. Ήδη υπάρχουν τέτοιες ομάδες. Έχουμε δύο κοινωνίες, δύο Ελλάδες. Μια Ελλάδα η οποία ανεβαίνει με αυτά τα χαρακτηριστικά ολιγομελής και έχουμε και την άλλη η οποία είναι στάσιμη ή κατεβαίνει. Οι οποίοι δεν έχουν και τα χαρακτηριστικά οι περισσότεροι να σωθούν. Και είναι πολυπληθείς. Και είναι πολυπληθείς. Σωστό. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι δεν τολμάει κανένας να τους πει την αλήθεια. Πάντως έστω αυτοί οι λίγοι τοπικά, στις τοπικές κοινωνίες, αν ακολουθούν, κύριε Πρίτανη, αυτοί χαρακτηρίζονται αγρότες ηγέτες, από αυτούς μετά και κάποιοι άλλοι βλέποντας ότι κάποιος εδώ θα βάλει μια πρωτοποριακή καλλιέργεια και όταν το βλέπει να πηγαίνει καλά, αναγκαστικά θα ακολουθήσει και αυτός. Να ξέρετε, αυτοί που θα επιβιώσουν αυτά τα επόμενα 5 χρόνια θα είναι οι μεγαλοεπιχειρηματίες του αύριο στην περιοχή. Αυτοί που θα μπορέσουν. Θα είναι από τους μεγαλύτερους πραγματικά. Πριν κλείνουμε, κύριε Πρίτανη, ξέρουμε την πίεση του χρόνου. Μιλάμε για το σχεδιασμό. Ξέρετε ότι η πολιτεία, ας πούμε, στη Ροδόπη σχεδίασε έτσι και μας φόρτωσε εμάς τους αγρότες με πολύ μεγάλα, ας πούμε, τρακτέρ, μηχανές κτλ. Για να μπορέσουμε να σταθούμε στις εκτατικές καλλιέργειες. Και φορτωθήκαμε, το βάζω εντός εισαγωγικών, εργαλεία τα οποία μπορεί να μην μπορούμε ούτε να τα πληρώσουμε, αλλά θα τα πληρώνουμε για 20 χρόνια. Μπορεί να μην μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Είμαστε και εγκλωβισμένοι σε μια ταυτότητα που δημιουργήθηκε πριν. Και αυτό ας το έχουμε υπόψη για το πόσο εύκολα μπορούμε να αφήσουμε το μηχάνημα που θα το εξοφλήσουμε σε 20 χρόνια για να το γυρίσουμε σε μια δυναμική καλλιέργεια. Συμφωνώ απόλυτα. Αλλά πρέπει κάποιος να έρθει αυτό και να το κάνει έτοιμα. Και να πει εσείς μας χρηματοδοτήσετε γι' αυτό. Και τώρα εγώ καλούμε να κάνω αποεπένδυση σε αυτό που με χρηματοδότησες και να αναζητήσω χρηματοδότηση σε κάτι καινοτόμο και πολύ πιο ευέλικτο. Και αυτό πρέπει να είναι κομμάτι της συζήτησης. Να απαντηθεί. Αυτό είναι κομμάτι της συζήτησης με το Υπουργείο. Πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση που είχαμε, κύριε Πρίτανη.
Και Ευχαριστώ πολύ. που δεν έχει γίνει Εμείς νωρίτερα. ευχαριστούμε. Νομίζω ότι θα σας φιλοξενούμε συχνά, γιατί ταρακουνήσατε με αυτά που είπατε τον δημόσιο νόμο, και νομίζω ότι αποστήλατε και προσκλήσεις στους αυτοδιοικητικούς για συνεργασία πριν είναι αργά. Εγώ έτσι το εκλαμβάνω, και έτσι νομίζω και οι αγρότες, Κυριάκο, πρέπει να πιέσουν σε αυτή την κατεύθυνση, ώστε να γίνουν αυτές οι συνέργειες. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Πρίτα. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ τον Κυριάκο, ευχαριστώ και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Σε επανάληψη την Κυριακή, εμείς δυναμικά ξανά εδώ στην Αγροτική Ματιά την ερχόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.